Το φθινοπορεινό τούτο εσπέρας φέραμε τα βήματά μας στον ιστορικό αυτό ναό που εθεμελιώθηκε το 1908 και ήδη περικαλείς ναός του Αποστόλου Πρωτοκλήτου Ανδρέου στην Πάτρα, στην Ελλάδα μας, στα Βαλκάνια, σύμπασα στην Ορθοδοξία, περικαλείς ναός. Όπως αρμόζει στην Ορθοδοξία τέτοιους ναούς θαυμάσιους, υπέροχους να έχουμε για να δοξάζεται το υπερήμνητον όνομα της Παναγίας Τριάδος. Και φέραμε τα βήματά μας για να προσκυνήσουμε την τιμία κάρα του Αγίου Αποστόλου Ενδόξου του Πρωτοκλήτου Ανδρέου. Να προσκυνήσουμε ως ταπεινοί προσκυνητές. Είναι μια επέτειος εφέτος, 60 ολάκερα χρόνια από την επανακομιδή, τη μετακομιδή της τιμίας κεφαλής και κάρας του Αποστόλου Ανδρέου εδώ που εμαρτύρησε, που είναι ο τάφος του. Και ευχαριστούμε θερμά τον Σεβασμιότατο Ποιμενάρχη, πατρόν κύριο Χρυσόστομο, για την τιμητική αυτή πρόσκληση προς εμάς τους αρχιερείς να είμαστε κοντά του, και ακούσαμε τους φιλοφρόνους λόγους του και τον ευχαριστούμε για αυτή την τιμή της προσκύνησης. Αλλά αν ανοίξουμε το 4ο Ευαγγέλιο της Καινής Διαθήκης του Ιωάννου, του αγαπημένου μαθητού του Κυρίου, στο πρώτο κεφάλαιο και στο στίχο 42 υπάρχει μια πολύ χαρακτηριστική φράση, και η φράση αυτή είναι του Αποστόλου Ανδρέα. Δεν διασώζονται πολλές λέξεις και πολλές φράσεις του Αποστόλου Ανδρέα στα Ευαγγέλια, αλλά αυτή είναι πολύ χαρακτηριστική, γεμάτος χαρά, αγαλίαση, ευφροσύνη, περίσσια χαράς. Τρέχει στον αδελφό του, τον κατασάρκα αδελφό του, τον Σίμωνα Πέτρο, και του λέγει: «Έλα αδελφέ μου, ευρήκαμεν τον Μεσσίαν, ο εστίμερθεν μηνευόνεμον ο Χριστός». Ευρήκαμε το Μεσσία, αδελφέ μου, αυτόν που περιμέναμε, που ήταν ο πόθος μας, που ήταν η προσδοκία των εθνών. Αυτόν τον βρήκαμε. Ευρήκαμε το Μεσσία, ο εστίμερθε μηνευόμενον Χριστός. Αλήθεια, αυτή η έβρεση από τον Απόστολο Ανδρέα τι σηματοδοτεί, τι σημαίνει ευρήκαμε το Μεσσία? Άραγε εμείς οι νεοέλληνες τίθεται το ερώτημα, επικυροποιείται η φράση αυτή του Αποστόλου Ανδρέα: έχουμε βρει το Μεσσία? Έχουμε βρει το Χριστό? Ισχύει για μας? Μπορούμε εμείς να τρέξουμε και να πούμε στους συγγενείς μας, στα αδέλφια μας, στους φίλους μας, στην οικογένειά μας, στην κοινωνία μας, να πούμε βρήκαμε το Χριστό? Τον βρήκαμε? Άραγε ποιο είναι το πρόσωπο του Χριστού? Τι είναι ο Χριστός? Έχουμε προβληματιστεί? Τι είναι ο Χριστός? Μεσσίας είναι ο Χριστός, ο κεχρισμένος από το Πανάγιο Πνεύμα, και πολλά προσωνύμια. Και Ιησούς σημαίνει ο σωτήρ, και έτσι γνωρίζουμε, έτσι τον γνωρίζουμε, Ιησούς Χριστός, ο σωτήρ του κόσμου, ο λυτρωτής. Αλλά λέγεται ακόμη και Υιός του Θεού και Υιός του ανθρώπου, γιατί το Υιός του Θεού σημαίνει ότι η φύση του είναι η θεότητα, είναι Θεός, και Υιός του ανθρώπου είναι η ανθρωπίνη του φύση, και ακόμη είναι και ο Λόγος, και ο Λόγος σάρξε γένετο και εσκήνωσε εν ημίν, και ακόμη είναι ο Ναζωραίος, ταπεινός Ναζωραίος.
είναι ακόμη ο Κύριος. Είναι εκείνος που έχει το τρισόν αξίωμα, το προφητικόν, το αρχιερατικόν και το βασιλικόν, και τα μεταδίδει αυτά στην Εκκλησία του, γιατί είναι η κεφαλή της Εκκλησίας και τα κοινοποιεί σε εμάς, γιατί είναι το προφητικό του αξίωμα ο διδάσκαλος, ο αιώνιος διδάσκαλος του θελήματος του Θεού στον κόσμο, στην ανθρωπότητα, γιατί έχει το αρχιερατικό αξίωμα, γιατί είναι ο Μέγας Αρχιερεύς, θήτης και θύμα, εκείνος που ιδρύει την Θεία Ευχαριστία, και είναι εκείνος που είναι ο βασιλεύς, που έχει την πνευματική εξουσία, είναι ο δίκαιος, είναι ο κριτής, ο δικαιοκρίτης Χριστός. Αλλά είναι και ο καλός ποιμήν, είναι και η άμπελος, είναι και ο αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου. Πόσοι τίτλοι, πόσα προσωνύμια για να εισχωρήσουμε και να καταλάβουμε το τι είναι ο Χριστός. Ωστόσο, αδελφοί μου, όπως και τότε τον καιρό του Χριστού, έτσι και σήμερα υπάρχουν κατηγορίες ανθρώπων που άλλοι έρχονται και περιπέζουν και χλευάζουν το πρόσωπο το Πανάγιο του Χριστού. Όπως εκείνοι οι Ιουδαίοι έτυπτον και ενέπτιον και περιπέζανε το πρόσωπο του Κυρίου, έτσι και σήμερα αναφύονται, όπως και σε άλλες εποχές, άνθρωποι ασεβείς και δυσεβείς, οι οποίοι έρχονται και χλευάζουν και λιδωρούν και ατιμάζουν το Θείο πρόσωπο. Αλλά υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι έρχονται και διαστραβλώνουν το πρόσωπο του Χριστού και θεωρούν, όπως και την εποχή εκείνη, άλλοι ότι είναι ένας προφήτης, άλλοι ότι είναι ένας επαναστάτης, ένας φιλόσοφος, ένας αρχηγός κάποιας θρησκείας, ανοίγουν εγκυκλοπαίδειες, βλέπουν κινηματογραφικές ταινίες για να καταλάβουν τι είναι το πρόσωπο του Χριστού, τι είναι ο Χριστός. Αλλά είναι μια διαστρέβλωση του Αγίου προσώπου του Κυρίου. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι πατέρες της Εκκλησίας, σε κανένα πατέρα της Εκκλησίας δεν θα βρούμε σύγγραμμα με τίτλο «Ο βίος του Χριστού». Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο, ακόμα χειρότερο. Είναι η εξορία του Χριστού από την εποχή μας και σε άλλες εποχές. Ο Κύριος είτε στο περιθώριο ή στην γωνία, έξω από το σπίτι, έξω από τη ζωή μας. Τι έκαναν εκείνοι οι Γαδαρινοί όταν τους έκανε το θαύμα ο Χριστός? Τι του είπαν? Αντί να τον ευχαριστήσουν, σήκω φύγε, να φύγεις, έξω ο Χριστός. Θέλουμε τη ζωή μας ερήμην του Χριστού, η εξορία του Χριστού. Όλα αυτά όμως συνιστούν την αποχριστιανοποίηση της ζωής μας. Πρώτα ο Χριστός φεύγει από τη σκέψη μας, μετά φεύγει από την καρδιά μας και μετά απομακρύνεται από το είναι μας, από τη ζωή μας. Αλλά τότε μόνο δάκρυα, μόνο βάσανος, μόνο ψυχολογικό κενό. Έχουμε σκεφτεί αλήθεια αυτές τις ημέρες που τόσα ακούγονται για την παραβατικότητα των ανηλίκων, για αυτό το φοβερό φαινόμενο της εγκληματικότητος που προσπαθούμε με κατασταλτικά είτε προληπτικά μέτρα να διορθώσουμε το κακό, την αμαρτία αυτή, την παραβατικότητα των εφήβων, των παιδιών ακόμη των μικρών. Διατυπώνονται πολλές απόψεις. Διατυπώνονται και κοινωνιολογικές θέσεις και ψυχολογικές θέσεις και παιδαγωγικές θέσεις. Όλα αυτά είναι καλά. Λείπει όμως κάτι. Λείπει ο Χριστός. Ο Χριστός είναι εξόριστος από τη σχολική κοινότητα. Είναι στην εξορία. Δεν μιλάμε για τον Χριστό στα παιδιά μας, στην παιδαγωγική μας,
στην αγωγή μας. Έπαψε η αγωγή μας να είναι χριστιανική, το ήθος χριστιανικό. Τι περιμένουμε λοιπόν? Ποιοι θα είναι οι καρποί της απουσίας, της θεϊκής παρουσίας του Κυρίου? Γιατί σήμερα να μην ακούγεται το αγαπάτε αλλήλους? Μιλάμε για bullying. Πού είναι το αγαπάτε αλλήλους? Γιατί να μην ερμηνεύεται, να μην διδάσκεται, θα έλεγα ακόμα περισσότερο, ο περίφημος ύμνος της αγάπης που είναι στο 13ο κεφάλαιο της πρώτης προς Κορινθίους επιστολής του Αποστόλου Παύλου? Υπάρχει ωραιότερο κείμενο που φέρει την ισορροπία και την αγάπη μεταξύ των ανθρώπων και δι' των παιδιών? Πού είναι τα άλλα διδάγματα του Ιερού Ευαγγελίου? Πού είναι το Ευαγγέλιο ανοιχτό στη ζωή των παιδιών? Και μείζον τούτον όψη επιταχύρω, όσο ο Χριστός θα παραμένει εξόριστος. Γι' αυτό αυτή η αποχριστιανοποίηση της κοινωνίας μας, η τάση αυτή για αποχριστιανοποίηση, είναι ό,τι χειρότερο, αδελφοί μου. Εμείς ως χριστιανοί έχουμε ευθύνη για αυτή την παρακμή και για αυτή την κατάσταση, όλοι μας. Γι' αυτό το λόγο ισχύει απόλυτα ο λόγος ενός πατρός της Εκκλησίας των πρώτων αιώνων: μη μόνο καλείστε χριστιανούς, αλλά και είναι. Μη μόνο καλείστε χριστιανούς, αλλά και είναι. Να είμεθα όντως αυθεντικοί χριστιανοί. Δεν υπάρχει τι ωραιότερο να μιλάς για τον Χριστό. Δεν υπάρχει τι το ιερότερο να ατενίζεις τον εσταυρωμένο Κύριο. Δεν υπάρχει τι το παρηγορότερο να οικετεύεις τον Χριστό και να δέεσαι και να αναπέμπεις Κύριε ελέησον. Δεν υπάρχει τι το γλυκύτερο να έρχεσαι στο ναό του Θεού, στην Εκκλησία, και να γεύεσαι σώμα και αίμα Χριστού και να ισχύει και για σένα το γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος. Δεν υπάρχει τι ωραιότερο ο Χριστός στη ζωή σου. Όταν ανακαλύψεις και εσύ, σε όποια ηλικία κι αν είσαι, μα κι αν είσαι νέος και παιδί, τον Χριστό, έχεις κάνει την καλύτερη ανακάλυψη στη ζωή σου. Ο Απόστολος Ανδρέας με περισσή χαρά διακήρυξε: βρήκα το Μεσσία, βρήκα το Χριστό. Έκανε μια ανακάλυψη μεγάλη, ιερή ανακάλυψη. Βρήκαμε το Μεσσία. Και ήταν πρωτόκλητος, ήταν μια ιερή πρωτιά. Άραγε σε μας ποια είναι η πρωτιά μας? Και τώρα που ασπαστήκαμε και θα ξανασπαστούμε την τιμία κάρα του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου του Πρωτοκλήτου Ανδρέα, ας στοχαστούμε και ας σκεφτούμε, προσκυνώντας την τιμία κάρα του Αποστόλου Ανδρέα, να ξέρουμε ότι αυτή την κάρα, αυτή την κεφαλή ακούμπησαν τα χέρια του Κυρίου, που ήταν μαθητής του, που τον ευλόγησε. Το έχουμε σκεφτεί αυτό? Προσκυνώντας τον Άγιο Ανδρέα, λατρεύουμε τον Κύριον που ακούμπησε τον Απόστολο Ανδρέα. Ήθε δια πρεσβειών του Αποστόλου Ανδρέου, του Πρωτοκλήτου, ο Κύριος μας να μας χαρίσει τον αδαμάντινον στέφανον της δόξης εν τη βασιλεία του. Αμήν.